ήρθατε στο Όπως είναι. Είμαι η Παναγιώτα Είμαι η Γεωργία. και είμαστε στη δεύτερη σεζόν, στο δεύτερο επεισόδιο. Και όμως δεύτερη σεζόν. Πάρα πολύ ωραία. Τα καταφέραμε. Τα Τέλεια. καταφέραμε. Έχω λιγάκι την αίσθηση ότι αυτό το επεισόδιο θα είναι λίγο διαφορετικό. Γιατί με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας, θα μιλήσουμε για τη γυναίκα. Θα μιλήσουμε για αυτή την ημέρα γιορτής ή αλλιώς ημέρα μνήμης, για το πώς είναι ακριβώς να είσαι γυναίκα σήμερα, τι έχει αλλάξει, τι ίσως έχει μείνει ίδιο και φυσικά ρωτήσαμε και εσάς, όπως σε κάθε επεισόδιο, και η βοήθειά σας είναι πάντα πολύτιμη και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Ακριβώς, και αυτή τη φορά είχατε ακόμα πιο ένεργο ρόλο, γιατί συμπληρώσατε και φόρμες, μας γράψατε αρκετά πράγματα, τα οποία και εμείς μπορεί να μην τα είχαμε σκεφτεί, και πάντα βοηθάει αυτή η διαφορετική γνώμη, γιατί εδώ πέρα συζητάμε για πράγματα. Προφανώς, επειδή είμαστε άνθρωποι, κάθε μία μας έχει και μία γνώμη πάνω σε κάθε θέμα, αλλά βοηθάει ακόμα περισσότερο και το τι λέτε εσείς και πώς βλέπετε τα πράγματα, και μας βοηθάτε να βλέπουμε και εμείς διαφορετικά τα πράγματα. Και αυτό είναι και η σύνδεση που θέλουμε να δημιουργήσουμε σε αυτό το podcast. Και το ενδιαφέρον είναι ότι κάθε φορά φωτίζονται και καινούργια σημεία. Φωτίζονται σημεία που εμείς μπορεί να μην τα έχουμε συζητήσει στο τηλεφώνημα που κάνουμε συνήθως πριν από κάθε επεισόδιο. Και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον πόσα πράγματα ακόμα υπάρχουν που δεν τα έχουμε σκεφτεί. Γι' αυτό είναι τόσο ωραία η συμμετοχή. Ακριβώς. Λοιπόν, και λέω να πάμε κατευθείαν σε αυτό το θέμα, σε αυτή την Παγκόσμια ημέρα γυναίκας που είναι στις 8 Μαρτίου. Έχω κάποιες σημειώσεις εδώ πέρα, για να το πάρουμε Τέλεια. λιγάκι και ιστορικά, ότι εδραιώθηκε αυτή η Παγκόσμια ημέρα γυναίκας το 1977, σχετικά πρόσφατα θα έλεγα. Πρόσφατα βέβαια. Τότε ήταν νομίζω πεδρεώθηκε από τον ΟΗΕ. Ναι, Σωστά. σε κάποιες χώρες είχε ξεκινήσει νωρίτερα, γιατί και οι αγώνες των γυναικών είχαν ξεκινήσει νωρίτερα. Είναι η μέρα μνήμης για τους αγώνες που έχουν κάνει οι γυναίκες σχεδόν σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, κοιτούσα κάθε χρονολογία, είχε και μια διαφορετική χώρα, και οι γυναίκες κατέβαιναν στους δρόμους για τα δικαιώματά τους. Και μου φαίνεται απίστευτο, ξέρεις, όσο σκέφτομαι αυτές τις γυναίκες, τι προσπάθησαν και τι έκαναν για να μπορούμε εμείς να είμαστε σήμερα εδώ και να το συζητάμε. Είναι πραγματικά συγκινητικό και ταυτόχρονα σκέφτομαι και όλες εκείνες που σήμερα πολεμούν. Δηλαδή η γυναίκα συνεχίζει ακόμα και σήμερα. Σε κάποιες χώρες που επειδή είναι κάπως μακριά μας και δεν τις βλέπουμε, δίνουν τους αγώνες τους και προσπαθούν για το καλύτερο. Μμ. Και δυστυχώς οι αγώνες δεν σταματάνε, και τώρα με την επικαιρότητα βλέπουμε ότι είναι αναγκαίο να μιλάμε για τα δικαιώματα των γυναικών, για εμάς τις γυναίκες, κάθε μέρα. Και κάπως, δεν ξέρω, προσωπικά έχω την ανάγκη όλο να το κάνω και περισσότερο, να σου πω την αλήθεια. Ίσως επειδή είμαστε και στη γενιά που είναι μια γενιά μετάβαση σε πάρα πολλά πράγματα, είναι και σε αυτό. Νιώθω πως οι γονείς μας, οι μαμάδες μας, μπορεί να μην είχαν τόσο έντονα αυτή τη μέρα στο μυαλό τους. Ίσως και οι άλλες γυναίκες σημαντικές που είχαμε στη ζωή μας μεγαλώνοντας. Όμως για εμάς, για τις περισσότερες, είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί βλέπουμε ότι ενώ έχουμε κατοχυρώσει κάποια πολύ βασικά δικαιώματα που είναι ανθρώπινα, δεν μιλάμε για κάποιο άλλο επίπεδο αυτή τη στιγμή, υπάρχουν ακόμα πράγματα για τα οποία χρειάζεται να πολεμήσουμε, χρειάζεται να μιλήσουμε ανοιχτά και κάθε μία να βάλει το λιθαράκι της σε όλο αυτό. Ακριβώς, και ξέρεις, βλέποντας για ποιους λόγους κατέβαιναν οι γυναίκες στους δρόμους. Δηλαδή, έχω σημειώσει κάποια σημαντικά στοιχεία, γιατί είναι επίκαιρα, δυστυχώς είναι επίκαιρα. Δηλαδή, τους ιστορικούς αγώνες στη Νέα Υόρκη το 1908, τι διεκδικούσαν οι γυναίκες? Καλύτερους μισθούς,
λιγότερες ώρες εργασίας, δικαίωμα ψήφου. Τα οποία αν χρειαστεί να βάλεις ένα τικ, νομίζω το τικ αυτή τη στιγμή είναι το δικαίωμα ψήφου. Για τα άλλα δύο συζητάμε ακόμα. Είναι υποσυζήτηση. Φυσικά έχει γίνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή, αλλά παραμένει υποσυζήτηση το θέμα. Έχει γίνει μια αλλαγή, όμως όπως συζητούσαμε και πριν, τα στατιστικά δείχνουν ότι οι άντρες έχουν μεγαλύτερους μισθούς από τις γυναίκες. Οι γυναίκες κατά μέσο όρο δουλεύουν περισσότερο. Αν προσθέσουμε και τις ώρες που χρειάζεται να κάνουν τις δουλειές του σπιτιού, πάλι ο μέσος όρος είναι μεγαλύτερος. Άρα, ξέρεις, αναρωτιέμαι πόσο έχουν αλλάξει τα πράγματα. Να έχεις πολύ μεγάλο δίκιο σε αυτό που λες, γιατί μπορεί οι γυναίκες να έχουμε πετύχει πάρα πολλά πράγματα σε όλα αυτά τα χρόνια και μπορεί πλέον η γυναίκα να έχει τη δική της δουλειά, να έχει δικό της τραπεζικό λογαριασμό. Εμένα όταν έμαθα ότι έδωσαν αγώνα οι γυναίκες και στην Ελλάδα για να μπορούν να ανοίξουν δικό τους τραπεζικό λογαριασμό, ε, λέω, κοίτα να δεις που πράγματα που εμείς θεωρούμε δεδομένα, που όταν η καθεμία μας πήγε σε μια συγκεκριμένη ηλικία, άνοιξε τραπεζικό λογαριασμό. Κάποιες γυναίκες, οι γιαγιάδες μας για παράδειγμα, δεν το είχαν αυτό. Μιλάμε για κάτι τόσο κοντινό. Το λες και νομίζω ότι, όχι νομίζω, ανατριχιάζω αυτή τη στιγμή. Γιατί θεωρούμε ότι όλα αυτά έχουν καθιερωθεί εδώ και πολλά χρόνια. Και ταυτόχρονα δεν είναι πολλά τα χρόνια. Και χρειάστηκαν να γίνουν αγώνες που σε έναν ιδανικό κόσμο δεν θα χρειαζόντουσαν αυτοί οι αγώνες. Και δηλαδή, κάποιες φορές συζητάμε, είναι σημαντική η ημέρα της γυναίκας. Και ξέρεις, κάπως είναι σημαντικές αυτές οι μέρες, ώστε να μιλάμε περισσότερο, να υπάρχει αυτή η αφορμή, για να έρθει κάπως μία ισορροπία στην ανισότητα. Γιατί συζητάμε για δικαιώματα που θα έπρεπε κάθε άνθρωπος να τα έχει. Και ξέρεις, μου κάνει εντύπωση ότι το σύνθημα τότε στους αγώνες ήταν ψωμί και τριαντάφυλλο. Ψωμί συμβόλιζε την οικονομική ασφάλεια και το τριαντάφυλλο την καλύτερη ποιότητα ζωής. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και αν σκεφτείς αργότερα πώς το τριαντάφυλλο έγινε ένδειξη αγάπης, δηλαδή πώς φτάσαμε να προωθούμε σήμερα το τριαντάφυλλο σε γιορτές κυρίως του Αγίου Βαλεντίνου, που ήταν και πρόσφατα. Ναι. Δες δηλαδή κάποια πράγματα πώς αλλάζουν με τον καιρό και με το εμπόριο προφανώς, αλλά πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και ξέρεις, όταν το διάβασα αυτό, μου έδωσε μία άλλη αίσθηση για το τριαντάφυλλο, που τώρα, ναι, θέλω να βλέπω παντού τριαντάφυλλα. Απλά αυτά τα συνθήματα και σήμερα χρειάζονται. Δηλαδή, αυτό εμένα είναι που κάπως με ταρακουνάει. Επίσης, προφανώς και όλα αυτά τα κινήματα έχουν συσχετιστεί και με τον φεμινισμό και που είναι Βέβαια. αναγκαίος και σήμερα. Τουλάχιστον κατά τη γνώμη μας, αλλά και με αυτά που βλέπουμε στην επικαιρότητα. Κάτι άλλο που έχω σημειώσει, για να τελειώνουμε με τα ιστορικά, είναι ότι το δικαίωμα ψήφου στις γυναίκες στην Ελλάδα ήρθε το 1930, υπό όρους, ότι έπρεπε να έχουν Σωστά. τελειώσει το δημοτικό και να είναι, νομίζω, 30 χρονών. Αν θυμάμαι καλά στην αρχή, ήταν μόνο για την τοπική κοινωνία το Ναι, δικαίωμα ψήφου. που πάλι το 1930 δεν είναι μακριά. Αυτό έχω να πω. Και ξέρεις, όλα αυτά τα δικαιώματα που συζητάμε των γυναικών έχουν πάρα πολύ να κάνουν και με τα κινήματα του φεμινισμού, όπως είπα πριν. Και μου έκανε εντύπωση ότι 1960 με 1980 οι γυναίκες κατεβαίνουν στους δρόμους για πολιτικά και κοινωνικά δικαιώματα, ισότητα εργασίας, άμβλωσης και στην προστασία από την ενδοοικογενειακή βία και όχι μόνο. Διαχρονικά ζητήματα. Δηλαδή, πάλι θυμάμαι ότι μερικές μέρες πριν είχε
είχε εμφανιστεί στο προσκήνιο πάλι η συζήτηση. Προφανώς και για τα εργασιακά και για τις αμβλώσεις και για πάρα πολλά ακόμα που αφορούν πάλι οι γυναίκες. Ακριβώς, και είναι αιτήματα και των καιρών μας. Δεν ήταν αιτήματα μόνο του 1960 και γι' αυτό χρειάζεται να μιλάμε. Ακριβώς, και να τα συζητάμε μεταξύ μας οι γυναίκες, να τα συζητάμε και με τους άντρες, γιατί τους αφορά και τους άντρες και νομίζω είναι θέμα εκπαίδευσης και παιδείας το να συζητάμε για αυτή την ημέρα και στα παιδιά, γιατί επίσης πολύ ενδιαφέρον είχε πως οι γυναίκες άνοιξαν το δρόμο και για τα δικαιώματα των παιδιών, που τα δικαιώματα των παιδιών είναι πολύ πιο πρόσφατα κατοχυρωμένα, το οποίο και αυτό με σόκαρε όταν το έμαθα. Ναι, ξέρεις, λέμε ότι έχουμε εξελιχθεί, ότι έχουμε προχωρήσει και ταυτόχρονα ακόμα διαπραγματευόμαστε αυτά τα δικαιώματα, είτε των γυναικών είτε των παιδιών, που ξέρεις, στο μυαλό μου είναι πολύ οικείο το ότι είναι τα αδύναμα μέλη της κοινωνίας, οι γυναίκες και τα παιδιά. Και είναι τα αδύναμα μέλη της κοινωνίας γιατί δεν έχουν ίσα δικαιώματα. Εγώ τουλάχιστον έτσι το αντιλαμβάνομαι. Και δεν χρειάζεται κανένας, ξέρεις, να νιώθει αδύναμο σε μια κοινωνία. Ακριβώς, και επειδή είναι και κάτι που ζούμε αυτή την περίοδο και, και όλες με τους πολέμους, βλέπουμε ότι τα παιδιά και οι γυναίκες είναι οι πρώτοι που κινδυνεύουν. Που φυσικά, ναι, θα βγει ο στρατός εκεί έξω, θα βγουν τα όπλα, θα βγουν όλα αυτά τα πολύ άσχημα πράγματα που έχουμε δημιουργήσει οι άνθρωποι, αλλά αυτοί που πραγματικά θα κινδυνεύσουν όταν ακούς η λέξη πόλεμος είναι οι γυναίκες και τα παιδιά. Γιατί ακριβώς επειδή η κοινωνία μας τα θεωρεί σε μια κατάσταση κατώτερη από όλους τους υπόλοιπους, από τους άντρες σε αυτή την περίπτωση, θα είναι τα πρώτα στα οποία θα χτυπήσουν. Ακριβώς, και ξέρεις, δεν θα το κρύψω ότι είναι τρομακτικό ότι όλα αυτά τα συζητάμε τώρα και ταυτόχρονα είναι τόσο μα τόσο επίκαιρα. Δηλαδή δεν γίνεται να αγνοήσουμε την επικαιρότητα γύρω μας. Δεν μπορούμε να το κάνουμε γιατί μας ενδιαφέρει και γιατί ζούμε σε αυτόν τον κόσμο. Και τώρα θέλω να κάνω ένα σχόλιο, γιατί εσείς μας βλέπετε από την στιγμή που κάνουμε το record στο Zoom. Η ενέργεια μας ήταν πολύ διαφορετική πριν και δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει. Μόλις ξεκινήσαμε να τα συζητάμε, μάλλον θυμηθήκαμε, σκεφτήκαμε αυτές τις γυναίκες, σκεφτήκαμε αυτούς τους αγώνες και κάπως μας επηρέασε και η συγκίνηση, αλλά και όλο αυτό το συναισθηματικό φορτίο, και είναι απίστευτο το πώς άλλαξε η διάθεσή μας αυτά τα λεπτά που μιλάμε τώρα. Ανθρώπινο, πολύ Βέβαια. ανθρώπινο. Και ξέρεις, κρατάω και αυτό που είπες, ότι λέμε για την ημέρα της γυναίκας, ότι είναι Παγκόσμια ημέρα γυναίκας, αλλά είναι κάτι που αφορά και τους άντρες. Δηλαδή, ισότητα θέλουν και τα δύο φύλλα. Ισότητα θέλουν όλοι οι άνθρωποι. Δεν είναι ο φεμινισμός ή η Παγκόσμια ημέρα γυναίκας, ξέρεις, κινήματα ή ένας τρόπος ώστε οι γυναίκες π.χ. να είναι πάνω από τους άντρες. Ίσοι θέλουμε να είμαστε όλοι μας, για να διεκδικούμε και αυτά που μας αξίζουν ως ανθρώπινα όντα. Δηλαδή, εκεί καταλήγω, είμαστε ανθρώπινα όντα που θέλουμε να έχουμε ίσα δικαιώματα, θέλουμε να δουλεύουμε ίδιες ώρες, να νιώθουμε ότι είμαστε ελεύθερες, γιατί και αυτό το αίσθημα ελευθερίας. Και όταν μιλούσαμε στο τηλέφωνο, λέγαμε πόσο οικείο αυτό το συναίσθημα να περπατάς μόνη σου το βράδυ, στο δρόμο. Και λέγαμε ότι αυτό δεν είναι ένα συναίσθημα που ένας άντρας, ξέρεις, το έχει σε τόσο μεγάλο βαθμό. Ή δηλαδή εγώ, αν είμαι με παρέα και δω μια γυναίκα το βράδυ στο δρόμο, θέλω να πηγαίνουμε κάπως μαζί, είναι αλληλεγγύη, γιατί ξέρω πώς μπορεί να νιώθει.
Πάρα πολύ σωστά. Είναι όντως, είναι γνώριμο αυτό το να περπατάει μια γυναίκα στο δρόμο, να περπατάς λίγο πιο πίσω και να θες να δείξεις ότι είμαστε μαζί. Ότι είσαι ασφαλής. Έχεις κάποια πίσω σου να σε προσέχει. Και μου φαίνεται και απίστευτο όλο αυτό που έχει δημιουργηθεί με την πάροδο των χρόνων. Το ότι η γυναίκα θέλει να είναι κυρίαρχη. Είναι κάτι που διαστρεβλώνει νομίζω και την ημέρα και την ανάγκη των γυναικών για ισότητα και διαστρεβλώνει με αυτόν τον τρόπο και τον φεμινισμό, που είναι μια λέξη που δεν την αγγίζουμε εύκολα, που μπορεί να έχει μέσα αρκετή προκατάληψη, να μπορούν να μας δημιουργηθούν διάφορες ιδέες και νομίζω πως ήταν και μία λέξη, είναι ακόμα μία λέξη και ένας όρος, που πολλές φορές φοβόμαστε να τον χρησιμοποιήσουμε. Ενώ στην πραγματικότητα τι θέλουμε, ισότητα, δεν θέλει κάποιος να κυριαρχήσει σε κάποιον άλλον. Είμαστε νοήμονες άνθρωποι και νομίζω ότι το ότι είμαστε άνθρωποι είναι αυτό που μας συνδέει τελικά και τα δύο φύλλα. Ακριβώς. Βέβαια υπάρχουν πολλές ατάκες του τύπου οι φεμινίστριες έχουν καταστρέψει τους άντρες. Οι φεμινίστριες έχουν καταστρέψει τα σπίτια τους, τις οικογένειές τους. Εν τω μεταξύ υπάρχουν και άντρες που είναι φεμινιστές. Δηλαδή είναι αναγκαίο όλοι να, ξέρεις, να εκπροσωπούμε αυτό το κίνημα. Δεν έχει να κάνει με το φύλο. Ζούμε σε μια εποχή πάρα πολύ της εικόνας, πάρα πολύ, ξέρεις, το να πηγαίνουμε στα άκρα, ό,τι δεν μας εξυπηρετεί ή μπορεί και να το φοβόμαστε, το πηγαίνουμε στα άκρα, ώστε να ρίξουμε κάπως τη σημασία του. Και αυτό είναι κάτι που βαραίνει και τους άντρες. Γιατί πάλι με την πάροδο των χρόνων, πάλι επειδή ο άντρας έπρεπε να είναι εκείνος που θα δουλεύει, ο κουβαλητής, εκείνος που θα φέρνει χρήματα στο σπίτι, εκείνος που πρέπει να είναι πάντα δυνατός, που χρειάζεται να είναι πάντα ο σωστός, ο πειθαρχημένος και όλα αυτά. Είναι ένα μεγάλο φορτίο για τους άντρες. Και βλέπεις ότι πολλοί άντρες ευτυχώς εκεί έξω κατανοούν αυτούς τους αγώνες και κατανοούν ότι είναι αγώνες για τον άνθρωπο και για την ανθρωπότητα. Δεν αφορά δηλαδή το ένα φύλο, αλλά προφανώς το φύλο της γυναίκας, γιατί είναι αυτό που έχει χτυπηθεί ανά τους αιώνες για πάρα πολλούς λόγους, χρειάζεται να το συζητάμε λίγο πιο ανοιχτά. Ακριβώς, μου ήρθε και η φράση «οι άντρες δεν κλαίνε». Και ξέρεις, όντως, οι άντρες δυσκολεύονται και να εκφραστούν πολλές φορές όταν πρέπει να είναι οι δυνατοί, πρέπει να, δεν ξέρω, να στηρίζουν το σπίτι, να φέρουν τα χρήματα. Μου έρχονται εικόνες, ξέρεις, από μια άλλη εποχή που πρέπει να βγουν έξω να πιάσουν το θύραμα, αν είναι δυνατόν. Ναι. Θέλω να πιστεύω ότι τα ξεπερνάμε αυτά. Έτσι φαίνεται. Θέλω δηλαδή, δεν θέλω να το δούμε διαφορετικά το πράγμα. Έτσι φαίνεται να τα ξεπερνάμε. Χρειάζεται να κάνουμε πολλά ακόμα, αλλά νιώθω πως έχει γίνει μια μεγάλη αρχή. Μμ. Και ότι είμαστε σε καλό δρόμο, αρκεί να μείνουμε σε αυτόν. Γιατί λίγο το τελευταίο διάστημα ξυπνάμε και δεν είμαστε σίγουρες και σίγουροι σε ποιον αιώνα έχουμε ξυπνήσει. Ακριβώς. Και ξέρεις, είναι πολλά, νομίζω ότι είναι πολλά αυτά που και εσύ σκέφτεσαι αυτή τη στιγμή και εγώ. Έχουμε πολλή πληροφορία που δεν θα θέλαμε να έχουμε. Επίσης και ο φεμινισμός έχει κατηγορηθεί ότι οι γυναίκες προσπαθούν να γίνουν θύματα. Ή μπαίνει μετά αυτή τη διαδικασία ποιος είναι ο θήτης, ποιο είναι το θύμα. Και είναι ένα σύστημα που μάλλον δεν εξυπηρετεί κανέναν και προσπαθούμε να το αλλάξουμε εδώ και πολλά χρόνια. Κάπως έτσι, τουλάχιστον εγώ το αντιλαμβάνομαι. Ναι, και ό,τι πια δεν μας εξυπηρετεί, καλό είναι να το αφήσουμε, ακόμη και αν πρόκειται για πολύ σημαντικά πράγματα, όπως επιστημονικά πράγματα. Και τι θέλω να πω για να μην παρεξηγηθώ. Σκέφτομαι πολλές φορές, όταν οι άνθρωποι άρχισαν να έχουν ένα ενδιαφέρον για την ψυχολογία, πώς η γυναίκα πάλι βρέθηκε στο επίκεντρο, αλλά με τον αρνητικό τρόπο. Με το ότι θέλει να είναι το κέντρο της προσοχής. Ότι προσπαθεί πάντα αυτό που είπες και εσύ, να είναι το θύμα. Ότι προσπαθεί να προσελκύσει τους άντρες
για να έχει τη δική τους δύναμη, τη δική τους εξουσία. Πράγματα που ευτυχώς με την πάροδο των χρόνων, όλα αυτά η επιστήμη τα άλλαξε, τα αναδιατύπωσε. Έχουν μείνει όμως βαθιά ριζωμένα στις δικές μας σκέψεις, γιατί μεγαλώσαμε με αυτά και μεγαλώσαμε μέσα σε οικογένειες, σε περιβάλλοντα που ακούγαμε τέτοια πράγματα. Για παράδειγμα, εγώ έχω μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον στο οποίο η γυναίκα θεωρούνταν πάντα εκείνη που θα προσπαθούσε να κάνει κάτι, που θα έβαζε φιτιλιές, ας το πούμε. Οπότε μου είναι κάτι πολύ γνώριμο και κάτι που δεν μου άρεσε και δεν μου έκανε κιόλας μεγαλώνοντας για να το διατηρήσω. Και τι ωραίο που το παρατηρείς και το παρατηρούσες, γιατί ξέρεις, όλοι μεγαλώνουμε με κάποια πρότυπα, με κάποιες κοινωνικές αντιλήψεις που δεν είναι και εύκολο πρώτα να το παρατηρήσουμε ως εξωτερικοί παρατηρητές και μετά να πούμε «Α, αυτό μου κάνει, δεν μου κάνει». Και ξέρεις, στις γυναίκες έχουν μπει πάρα πολλές ταμπέλες. Από το ότι ή είναι πολύ δυνατή, ή είναι πάρα πολύ αδύναμη, ή είναι πολύ συναισθηματική. Οι γυναίκες είναι πολύ συναισθηματικές. Κάποιες φορές ως κάτι καλό, πάλι ανάλογα με το τι συμφέρει τον καθένα. Και ξέρεις, είναι κουραστικό. Και είναι κουραστικό να χρειάζεται μία γυναίκα να αποδεικνύει πράγματα και να αποδεικνύει την αξία της. Γιατί, ξέρεις, προφανώς και αυτή η μέρα της γυναίκας έχει εμπορευματοποιηθεί. Βλέπουμε πάρα πολλές διαφημίσεις που, τουλάχιστον στα μάτια τα δικά μου, αυτές οι διαφημίσεις προσπαθούν να δείξουν ότι την έλλειψη που μπορεί να έχει η γυναίκα, ώστε να πουλήσουν προϊόντα, ακόμα και τα λεγόμενα ροζ προϊόντα. Που τι είναι αυτά? Δηλαδή, ένα ξηραφάκι αντρικό μπορεί να είναι το ίδιο ακριβώς γυναικείο και το γυναικείο να πουλιέται πολύ πιο ακριβά. Δηλαδή, ακόμα υπάρχει δηλαδή στο εμπόριο τα ροζ προϊόντα. Που είναι πάλι, μιλάμε για ανισότητα, δεν μιλάμε για απλά πράγματα. Η γυναίκα πρέπει να είναι όμορφη. Πρέπει να κάνει πράγματα για πώς θα βγει έξω. Ενώ ο άντρας, όπως και να βγει, είναι εγωιτευτικός. Το γκρίζο αυτό μαλλί είναι εγωιτευτικό στη γυναίκα. Σωστά. Ξέρεις, χαίρομαι πάρα πολύ, θέλω να πω, από τη μία πλευρά το ότι ξέρω πλέον γυναίκες που βγαίνουν εκεί έξω με τις άσπρες τρίχες και το στηρίζουν. Και ταυτόχρονα βλέπω πολλές φορές ότι αυτές οι γυναίκες, πέρα από το κομμάτι το δικό τους που έχουν να αντιμετωπίσουν, γιατί έχουμε γαλουχηθεί με αυτή τη γυναίκα, ότι, με αυτή την εικόνα, ότι πρέπει να βάψεις το μαλλί σου, δεν γίνεται να βγεις με την άσπρη τρίχα. Τι θα πει ο κόσμος? Ή δεν θα είσαι ελκυστική. Και ταυτόχρονα είναι και όλα αυτά τα σχόλια, «Αχ, μοιάζεις με γριά» ή «Δεν προσέχεις τον εαυτό σου», που πάλι το κρίνουν οι άλλοι. Ακριβώς. Πάλι οι άλλοι. Και κοίταμε πόσες ταμπέλες και πόσες ετικέτες και πόσα βάρη χρειάστηκαν να μεγαλώσουν όλες αυτές οι γυναίκες από γενιά σε γενιά. Είναι δηλαδή κάθε γενιά να εναποθέτει στην επόμενη ένα τεράστιο κυβότιο με όλες τις ταμπέλες και τα στερεότυπα που για κάποιο λόγο διαιωνίστηκαν και διαιωνίζονται μέχρι και σήμερα. Το ότι για παράδειγμα έχουμε συνδέσει τη γυναίκα με τον υπερκαταναλωτισμό, ότι έχουμε συνδέσει τη γυναίκα με κέντρα αισθητικής, ότι μια γυναίκα δεν μπορεί να μην φτιάξει τα νύχια της, δεν είναι ωραίο, να μην βάψει τα μαλλιά της, πώς θα δείξει, τι ηλικία θα δείξει. Και πολλές φορές μάλιστα το γυρνάνε και στον αυτοσεβασμό, ότι δεν βάφεις τα μαλλιά σου, άρα δεν σε σέβεσαι. Μπορείς να σε σεβαστείς και χωρίς να τα βάψεις. Μπορείς να σε σεβαστείς και να τα έχεις πορτοκαλί, κίτρινα, ό,τι χρόνο σου αρέσει. Μπορείς να σέβεσαι τον εαυτό σου και να παραμένεις ο εαυτός σου, να κάνεις ό,τι πραγματικά θες. Και είναι απίστευτο πραγματικά πώς τα έχουμε γυρίσει όλα σε στερεότυπα και πολλές φορές συνεχίζουμε με αυτά και άθελά μας. Μπορεί να έχει τύχει και σε εμάς να πούμε μία φράση και να σκεφτούμε μετά, κοίτα να δεις τι είπα, δεν ταιριάζει αυτό με μένα. Κοίτα πώς έχει ποτίσει μέσα μας όλη αυτή η κατάσταση.
Προφανώς γιατί είναι εικόνες που μας έχουν γίνει οικίες και μετά, δηλαδή στο μάτι, φαίνεται αυτή η διαφορά. Και ξέρεις γιατί σε όλες αυτές τις συζητήσεις είναι σαν να έχω έναν άλλον άνθρωπο εδώ πέρα που να λέει ναι, να πηγαίνει στα άκρα. Αυτό που λέμε στα άκρα. Προφανώς και δεν δίνουμε οδηγίες χρήσεως. Προφανώς και μπορεί, η κάθε γυναίκα να βάφει τα μαλλιά της, να μην τα βάφει, αρκεί όπως είπες και εσύ, ε, όλα αυτά να γίνονται από συνειδητή επιλογή δικιά της και από τα θέλω που έχει η ίδια. Και όχι από τα θέλω που της έχει κολλήσει η κοινωνία, ε, τα πρότυπα ομορφιάς, οι διαφημίσεις, γιατί όντως υπάρχει ένα τεράστιο εκεί πέρα εμπόριο που προσπαθεί κάθε μέρα να μας κάνει να νιώσουμε ότι κάτι μας λείπει, ότι κάτι χρειάζεται, να προσπαθήσουμε κι άλλο. Λες και δεν προσπαθούμε ήδη για τόσα πολλά πράγματα. Και προσπαθούμε για πάρα πολλά. Προσπαθούμε να κρατήσουμε και ισορροπίες. Κάτι που η γυναίκα χρειάστηκε πάλι να το κάνει ανά τους αιώνες. Να κρατήσει ισορροπίες μέσα στο σπίτι της, μέσα στην οικογένειά της, σε συμπεριφορές, στη δουλειά αργότερα. Είναι εκείνη που χρειάζεται να κρατήσει τις ισορροπίες, να κάνει υποχωρήσεις, ίσως να κάνει και πράγματα που δεν θέλει, για να μπορέσουν όλοι να είναι ευχαριστημένοι. Άρα κοίτα να δεις οι γυναίκες με πόσες υποχωρήσεις και με πόσες ταμπέλες συνεχίζουν και μεγαλώνουν και μεγαλώνουμε. Ναι, αυτό, ξέρεις, η γυναίκα να είναι χαμογελαστή. Εγώ το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές όταν ήμουν μικρή. Να χαμογελάς, πρέπει να χαμογελάς, να φαίνεσαι ευδιάθετη στους άλλους. Δεν νομίζω ότι στα αγοράκια αντίστοιχα τους λέγανε «Α, δεν χαμογέλα», λέγανε «Αχ, είναι άτακτος αυτός, μωρέ, και εντάξει, μας αρέσει». Μπορεί, ξέρεις, το αγοράκι να είναι άτακτος ή να έχει τις λερωμένες φόρμες του. Ενώ κάπως ακόμα και το κοριτσάκι πρέπει να είναι με το καλσόν, με τη φούστα. Πρέπει να μπαίνει κάπως σε όλο αυτό και λέει «Α, τι γλυκό». Βέβαια, εγώ τουλάχιστον ως κοριτσάκι, όταν έπεφτα, έσπαγα τα μούτρα μου και το καλσόν κολλούσε πάνω στις πληγές, δεν μου άρεσε, θέλω να το πω. Ξεκλείδωσες τρομακτική ανάμνηση αυτή τη στιγμή, νομίζω σε πάρα πολλές κοπέλες εκεί έξω. Αλλά πραγματικά είναι απίστευτο πώς από μικρή ηλικία μας οθούν. Μας οθούν να αποκτήσουμε αυτή τη συμπεριφορά και να προσαρμοστούμε σε αυτό τον χαρακτήρα και αυτή την προσωπικότητα. Και αν τώρα εσύ και εγώ κάναμε τα πράγματα που έκαναν τα αγοράκια, τι θα έλεγαν, είναι αγοροκόριτσο. Και αυτό Φυσικά. άλλη μία ταμπέλα. Είναι αγοροκόριτσο, ότι ό,τι δεν ήταν φτιαγμένο για τα κορίτσια, αν εσύ ήθελες να βγαίνεις έξω να παίζεις με τα χώματα, με τα ποδήλατα, με τα βότσαλα, είχες αγορίστικη συμπεριφορά. Ξέρεις κάτι, υπάρχει όμως αντίστοιχη λέξη για τα αγόρια. Δεν νομίζω. Και Εγώ αν υπάρχει τουλάχιστον σίγουρα μου διαφεύγει. το βλέπεις. Και ξέρεις, το μυαλό μου τρέχει σε πάρα πολλές εικόνες, γιατί είπα για αυτή τη φούστα, μετά σκέφτηκα. Όταν μεγαλώνουμε, είναι το μάκρος που έχει αυτή η φούστα, ανάλογα την ηλικία. Δηλαδή, είτε φοράς παντελόν, είτε φοράς φούστα, πάντα θα υπάρχει κάποιος να κρίνει αν το μάκρος είναι σωστό για την ηλικία σου ή αν δεν είναι, αν είναι πρέπον. Δηλαδή, όλα αυτά τα αναφέρουμε γιατί δεν υπάρχει αντιστοιχεία με το αντρικό φύλο. Τουλάχιστον εγώ δεν το έχω βιώσει. Να κρίνεται τόσο πολύ ένας άντρας για την εμφάνισή του. Γιατί ακόμα και στον επαγγελματικό χώρο, κάπως ο άντρας μπορεί να βάλει ένα t-shirt, ένα παντελόνι και τελειώσαμε. Σε 5 λεπτά να είναι έτοιμος. Δεν είναι το ίδιο σε χρόνο για τη γυναίκα. Ακριβώς. Και τώρα σκεφτόμουν, πρόσφατα κιόλας είχα δει κάτι αντίστοιχο στο Hollywood,
Όταν εμφανίζεται ένας άντρας που μπορεί να φοράει φόρμες ή να φοράει παντελόνες, λέμε έχει μπόχο στυλ, έχει αυτό το αέρινο. Αν εμφανιστεί τώρα ξαφνικά μία γυναίκα που θα είναι εντυμένη πιο απλά ή άβαφη, θα πούμε έχει παρατήσει τον εαυτό της. Δεν είναι αυτή η εμφάνιση για μία γυναίκα. Δεν ξέρεις, τώρα πιάσαμε το κομμάτι της εμφάνισης, γιατί κάπως το συνδέσαμε και με την υπερκατανάλωση. Όμως υπάρχουν ακόμα πιο ουσιαστικά πράγματα που ερχόμαστε αντιμέτωπες εμείς οι γυναίκες, όπως είναι ερωτήματα του τύπου σε ένα οικογενειακό τραπέζι. Πότε θα παντρευτείς? Πότε θα βρεις ένα καλό παιδί? Πότε θα κάνεις παιδιά? Όλα αυτά, όλες αυτές οι ερωτήσεις έχουν ως επίκεντρο τη γυναίκα τις περισσότερες φορές. Ναι, γιατί αν το σκεφτείς, ο άντρας είναι ο εργένης. Αντίστοιχη λέξη δεν χρησιμοποιείται για μία γυναίκα. Δηλαδή Γεροντοκόρη. φαντάζομαι... Σωστά, αλλά κοίτα πώς αλλάζει η ενέργεια της λέξης και η σημασία της. Γιατί φαντάζομαι ότι περισσότεροι από εμάς θα έχουμε στον κύκλο μας έναν θείο, έναν μακρινό ξάδερφο που αποφάσισε να μην παντρευτεί, να μην κάνει οικογένεια. Λέμε ο εργένης της οικογένειας. Αντίστοιχα, αλλά αυτό τώρα το λέμε στο τραπέζι. Στα πηγαδάκια θα πούμε γεροντοκόρη. Δεν θα τολμήσουμε να το πούμε εκεί μπροστά στη γυναίκα. Ακριβώς. Και ξέρεις, τα συζητάμε όλα αυτά και ταυτόχρονα σκέφτομαι ότι ε, ο κόσμος των social media έχει γίνει ακόμα πιο αυστηρός, ακόμα πιο επικριτικός και έχουμε και οι δύο τουλάχιστον εικόνες ή βίντεο από άντρες, γιατί κυρίως άντρες είναι, που ισοπεδώνουν ακόμα περισσότερο το γυναικείο φύλο. Και από τη μία λέω, τώρα εδώ πέρα στο podcast, να το συζητήσουμε ή να μην το συζητήσουμε. Δηλαδή, και φανταστείτε ότι υπάρχουν πράγματα που έχουμε δει στο feed του Instagram ή του Facebook, που αντιλαμβάνουμε ότι και ο αλγόριθμός μας μπορεί σε εμάς τις δύο να είναι και κάπως διαφορετικός. Δηλαδή, εάν ακολουθούσαμε όντως κάποιους συγκεκριμένους λογαριασμούς, θα βλέπαμε ακόμα περισσότερες χοντράδες. Αλλά δεν είναι τυχαίο το πριν κάποιες μέρες ένας άντρας αξιολογούσε τις γυναίκες με τη φράση «με πόσους άντρες έχει πάει η γυναίκα» και έτσι ορίζεται η αξία της. Και τώρα μου βγήκε πάρα πολύ αυθόρμητα ταυτόχρονα να το πω, γιατί χρειάζεται να υπάρχει μία απάντηση σε όλα αυτά. Πάλι με όρους εμπορίου. Μιλάμε για εμπόριο. Μιλάμε για ζήτηση, μιλάμε για πώληση, για αξία, για αγορά. Άρα να που και η γυναίκα γίνεται εμπόρευμα. Την εμπορευματοποιούμε. Πλέον η αξία της δεν έχει να κάνει με τον χαρακτήρα, με το τι μπορεί να έχει πετύχει, τι όνειρα να έχει, τι μάχες να έχει δώσει και να έχει βγει ζωντανή και όρθια και να είναι καλά. Όχι, έχουμε βρει έναν άλλον τρόπο, πάντα σε σύγκριση με άντρες. Και πάντα ένας άντρας είναι αυτός που και θα της δώσει την αξία, αλλά και θα της αφαιρέσει και την αξία. Γιατί υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις που πάλι είναι εκείνος που θα ορίσει αν έχει αξία ή όχι. Ακριβώς, και είναι τρομακτικό. Και είναι μάλιστα ο τρόπος που μπαίνει σε όλη αυτή τη διαδικασία να ορίσει ένας άνθρωπος την αξία ενός άλλου ανθρώπου. Δηλαδή, εγώ έτσι το βλέπω, ότι είμαστε όλοι άνθρωποι. Που αυτό που εμένα λιγάκι με απογοητεύει είναι όμως και τι διαστάσεις παίρνουν αυτά τα βίντεο και πόσους υποστηρικτές έχουν. Ή φράσεις άντρας παλιάς κοπής, δηλαδή που δεν ξέρω τι σημαίνει ακριβώς και δεν θέλω ούτε να μάθω, νομίζω. Το αίσθηκτό μου αυτό μου λέει, αλλά χρειάζεται να τα αναφέρουμε, γιατί σε αυτόν τον κόσμο ζούμε δυστυχώς. Και όταν υπάρχουν τέτοιες ακραίες απόψεις, είναι σημαντικό και
να υπάρχει μία απάντηση. Καμιά φορά η σιωπή είναι καλύτερη από την άποψη, γιατί η άποψη έχει μεγαλύτερες διαστάσεις και καλό είναι να υπάρχει αυτός ο αντίλογος, όχι για να ανοίξουμε κάποιον διάλογο. Δεν χρειάζεται σε κάποια πράγματα να ανοίγουμε διάλογο, αλλά γιατί ο κόσμος του ίντερνετ χρειάζεται λίγο περισσότερο φως. Νιώθω ότι αυτό είναι στα σκοτάδια του ίντερνετ. Και κάτι που έχει ενδιαφέρον και ειδικά το βλέπουμε σε μικρότερες ηλικίες και το βλέπω πολύ συχνά είναι ότι πολλά παιδιά μπορεί να θεωρήσουν αυτά τα πράγματα αστεία. Ξέρεις, τα εκλαμβάνουν ότι είναι χιούμορ, ενώ οι άλλοι το λένε σοβαρά. Και μπορεί σιγά σιγά να το σιγοντάρουν κιόλας και να το στέλνουν, να το μοιράζονται. Δεν είναι αστεία. Κάποια πράγματα δηλαδή δεν έχουν να κάνουν με το χιούμορ, γιατί μιλάμε για μια πραγματικότητα που γίνεται αρκετά σκοτεινή πολλές φορές. Και ξέρεις κάτι, θα πω ότι μπορεί όλα αυτά να γεννιούνται και από πάρα πολύ μεγάλη ανασφάλεια. Γιατί σε αυτό το βίντεο που σου περιγράφω υπήρχε συγκεκριμένος αριθμός. Δηλαδή, δεν θυμάμαι ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος, ούτε τι ειδικότητα είχε που έδινε αυτού του είδους τις συμβουλές, αλλά θυμάμαι πολύ έντονα ότι ο τρόπος που εκφραζόταν ήταν σαν να ήθελε η γυναίκα, για παράδειγμα, να έχει σεξουαλική εμπειρία, αλλά να μην έχει και τόσο μεγάλη σεξουαλική εμπειρία, για παράδειγμα, ώστε να μπορεί να κρίνει, να γνωρίζει. Θέλω να πω ότι προφανώς και όλα αυτά γεννιούνται από ανασφάλειες. Και ξέρεις, όλοι οι άνθρωποι έχουμε ανασφάλειες. Αλλά μπορούμε να δουλέψουμε για αυτές. Και όχι να μπαίνουμε σε μια διαδικασία να δίνουμε οδηγίες χρήσεως ή να προσπαθούμε τους άλλους να τους κάνουμε κατώτερούς μας. Δηλαδή, είναι μια αλυσίδα όλο αυτό που δεν ωφελεί προφανώς κανέναν, αλλά και μας πάει χρόνια πίσω. Και μας πάει πάρα πολλά χρόνια πίσω. Και εκεί που λέμε ότι έχουμε κατακτήσει κάποια δικαιώματα και κάποια πράγματα, μας κάνει να συζητάμε άλλα, να ανοίγουν νέοι κύκλοι, γιατί πιστεύω ότι έχει σταματήσει πια η γυναίκα να είναι κτήμα. Μέχρι πριν κάποια χρόνια, και πάλι θα φέρω το παράδειγμα των γιαγιάδων μας, υπήρχαν τα συνοικέσια, υπήρχε ότι θα πάμε μία κοπέλα σε αυτή την οικογένεια γιατί αυτή η οικογένεια είναι καλή, μπορεί να ήταν και λίγο δυνατή στην κοινωνία, άρα τι θα κάνουμε, θα ενώσουμε τις περιουσίες μας. Που προέκταση της περιουσίας ήταν και η κόρη. Μμ. Δεν χρειάζεται νομίζω να πάμε σε αυτά. Και μαζί με την ανασφάλεια που ανέφερες θα προσθέσω και την άγνοια. Δεν πιστεύω πως ένας άνθρωπος που έχει γνώση αρχικά του τι γίνεται στον εαυτό του και μετά του τι γίνεται στον άλλον μπορεί να έχει τέτοιες απόψεις. Απλά εμένα ίσως λίγο με τρομάζει το γεγονός ότι είναι απόψεις από ανθρώπους νεαρής ηλικίας, συνομιλικούς μας. Εκεί λίγο κάπως, όχι ότι θα συγχωρήσω σε εισαγωγικά, το συγχωρήσω εύκολα κάποιον μεγαλύτερης ηλικίας που θα το πει, αλλά κατανοώ ταυτόχρονα και το πόσο βαθιά ριζωμένες είναι οι σκέψεις σε αυτόν τον άνθρωπο. Μμ. Τώρα για τους νεότερους έχω λίγο τους ενδιασμούς μου. Και έχεις δίκιο να έχεις και τους ενδιασμούς σου και ξέρεις, είναι σημαντικό να υπάρχει απάντηση σε όλα αυτά. Γιατί μπαίνουμε πολλές φορές και σε συζητήσεις, θεωρώ, και σε τραπέζια ή σε καφέδες που βγαίνουμε έξω, να χρειάζεται να δικαιολογούμε κάποια πράγματα. Ή εμένα αυτό που μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση είναι ότι στα αντρικά αθλήματα πολύ εύκολα θα δεις η κάμερα να εστιάζει σε μία γυναίκα από το πλήθος. Και προφανώς αυτό γίνεται γιατί υπάρχει η απάντηση είναι προκλητική η γυναίκα. Υπάρχει όμως και μία άλλη απάντηση, ότι ο κάμεραμαν εστιάζει εκεί που θα επιλέξει το κοινό του. Δηλαδή, γι' αυτό όλα αυτά που συζητάμε σχετίζονται άμεσα και με τους άντρες και με τις γυναίκες. Γιατί είναι επιλογές που παίρνουμε καθημερινά για εμάς.
για την ισότητα των φύλων, για τα δικαιώματα των ανθρώπων. Η κάθε μας επιλογή σε καθημερινή βάση είναι ακριβώς αυτό που διαμορφώνει την κοινωνία. Έτσι είναι. Και δες τώρα και την αντίθεση με αυτό που συζητάγαμε πριν. Μία γυναίκα που προσέχει τον εαυτό της, μάλλον μία γυναίκα πρέπει να προσέχει τον εαυτό της, απ' την άλλη όμως αν τον προσέξει και λίγο παραπάνω, το κάνει για να προκαλέσει. Άρα και εκεί έχουμε κάποιες οδηγίες πάλι, ότι να είσαι όμορφη, αλλά όχι προκλητική. Και μετά λέμε τι ορίζουμε προκλητική και τι ορίζουμε με το όμορφη. Άρα πάλι τα μεταφράζουμε τα πράγματα με τον τρόπο που μας βολεύει, με τον τρόπο που μας κάνει και πάντα αυτό δεν μπορώ να καταλάβω πώς σε όλα αυτά τα αθλήματα που αναφέρεις ψάχνουν τόσο πολύ μέσα στο πλήθος για να βρουν αυτή την μία όμορφη κοπέλα που μπορεί απλά να έχει πάει εκεί με μία άλλη φίλη της, με ένα φίλο της, να δουν τον αγώνα και ξαφνικά να γίνει ένας χαμός στο ίντερνετ μόνο και μόνο για την εμφάνισή της και σχόλια για την εμφάνισή της που τι σχολιάζουμε εκεί, την ύπαρξή της. Δεν σχολιάζουμε κάτι άλλο, τη σχολιάζουμε γιατί υπάρχει. Ακριβώς. Και ξέρεις, όλα αυτά τα αναφέρουμε, γιατί είναι πολύ εύκολο πάλι εκεί έξω να ακούσεις ότι η γυναίκα αυτή. Δηλαδή, ό,τι και να κάνει κάποιες φορές για κάποιους ανθρώπους φταίει η γυναίκα. Ή από την άλλη, η γυναίκα έχει την ευθύνη για όλα τα πράγματα. Και έτσι αναρωτιέμαι, δεν γίνεται ότι όταν κάποιος θεωρεί αδύναμο κάποιον άλλον, του ρίχνει μονίμως στο μπαλάκι. Και αυτό το βλέπουμε σε πολλά επίπεδα στην κοινωνία μας. Και νομίζω ότι είπαμε αρκετά πράγματα. Θέλεις να πάμε να δούμε το τι απαντήσεις έχουμε σε ερωτήσεις που κάναμε σε εσάς. Φυσικά Λοιπόν, και θέλω, γιατί αν μας αφήσετε το ξέρετε ότι μπορούμε να συζητάμε για ώρες αυτά τα θέματα. ακριβώς. Και θέλουμε να ακούμε τη γνώμη σας, να μας γράψετε σχόλια, να μας πείτε αρχικά αυτά που εμείς οι δύο λέμε εδώ πέρα σας είναι γνώριμα. Ποια είναι η γνώμη σας, ποια είναι η γνώμη σας για την Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας. Ανυπομονούμε να διαβάζουμε τα σχόλιά σας και μας αρέσει πάρα πολύ και να τα βλέπουμε. Εδώ πέρα θα κάνω και μία παρένθεση, να πω ότι μας βοηθάει πάρα πολύ να κάνετε ένα subscribe ή να μας κάνετε ένα like, ώστε και εμείς να έχουμε ένα κίνητρο περισσότερο για να ανεβάζουμε και πιο συχνά βίντεο. Και ευχαριστούμε πολύ όσους το έχετε κάνει ήδη. Κλείνει η παρένθεση. Λοιπόν, και πάμε στις απαντήσεις. Μισό λεπτάκι, τις έχω εδώ. Λοιπόν, ρωτήσαμε αν θεωρείται σημαντική την ημέρα της γυναίκας. Και έχουμε ένα 71,4% που λέει ότι είναι σημαντική και ένα 28,6% που λέει όχι. Okay. Πώς μας φαίνεται αυτό το ποσοστό? Θα σου πω, εμένα το ποσοστό αυτό με σόκαρε, να σου είμαι ειλικρινής. Περίμενα πως το ότι είναι μια σημαντική μέρα θα ήταν λίγο παραπάνω. Δεν ξέρω, απ' την άλλη τώρα σκέφτομαι και όλη αυτή τη συζήτηση που έχουμε κάνει, πώς το κάναμε και αυτό, αυτή την ημέρα μνήμης, ένα θέμα για το εμπόριο, ότι τι θα κάνουμε μετά τον Άγιο Βαλεντίνο, με τι θα ασχοληθούμε αφού θα έχουν περάσει και οι απόκριες, τις περισσότερες φορές θα ασχοληθούμε με την ημέρα της γυναίκας. Άρα να, άλλο ένα γραναζάκι να κινηθεί λίγο η αγορά. Δεν περίμενα τέτοιο ποσοστό. Βέβαια μου είπες ότι στην αρχή ήταν και μικρότερη η απόσταση. Ακριβώς. Και βλέπεις λοιπόν ότι όταν κάτι μεταφράζεται κάπως εσφαλμένα ή πηγαίνει πάλι σε ένα άκρο ή χάνει τον λόγο της ύπαρξής του, δηλαδή χάνει τον λόγο ύπαρξης η Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας και γίνεται κάτι εμπορευματοποιημένο, πώς αλλάζει και η προσέγγισή μας, γιατί προφανώς κανένας δεν επιθυμεί να βλέπει παντού ροζ εικόνες ή πηγαίνετε στο κέντρο αισθητικής, θα έχετε έκπτωση τόσο της εκατό για την ημέρα της γυναίκας. Και ξέρεις, σκέφτομαι, ζούμε σε εποχές που πράγματα που θα έπρεπε να είναι δωρεάν, δεν είναι. Δηλαδή,
Ας αφήσουν τις εκτόσεις στα κέντρα αισθητικής και ας προσφέρουν, για παράδειγμα, σερβιέτες σε όλες τις γυναίκες, δωρεάν. Κάναμε ακριβώς την ίδια σκέψη. Σκεφτόμουν αυτό ακριβώς. Δεν χρειάζεται να έχουμε αυτή την ημέρα. Εκτός αυτές τις προσφορές μπορούν να γίνουν κάποια άλλη και την επόμενη μια χαρά θα είναι. Για εκείνη την ημέρα όμως, αν δεν μπορούμε να τα έχουμε δωρεάν, ας απορροφήσουμε λίγο το ΦΠΑ. Νομίζω το ξεκίνησε αυτό η Ισπανία. Ναι. Να απορροφά τον ΦΠΑ για τα προϊόντα γυναικείας υγιεινής. Ποια είναι αυτά? Κυρίως οι σερβιέτες και τα ταμπών και οτιδήποτε άλλο θέλει μια γυναίκα να χρησιμοποιήσει. Ταυτόχρονα όμως δεν γίνεται η ίδια απορρόφηση στα ξηραφάκια που ανέφερες πιο πριν. Δηλαδή είναι απίστευτο στο ίδιο ράφι να βλέπεις ένα αντρικό ξηραφάκι και ένα γυναικείο ξηραφάκι που κάνουν ακριβώς την ίδια δουλειά. Είναι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο φτιαγμένα, αλλά επειδή το ένα προϊόν είναι γυναικείο, να είναι ακριβότερο. Ακριβώς. Άρα χρειάζεται όλα αυτά να τα τονίζουμε και από την άλλη έχουμε και δύναμη εμείς οι άνθρωποι στο τι επιλέγουμε, να αγοράζουμε, να χρησιμοποιούμε. Μπορούμε να κάνουμε ένα τσεκ, να βλέπουμε η κάθε εταιρεία, τι εκπροσωπεί. Μας βοηθάει πάρα πολύ και το ίντερνετ σε αυτό. Έχουμε τη δύναμη. Αυτό να το θυμόμαστε. Δεν πάμε από την άποψη ότι έτσι είναι ο κόσμος και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Μπορούμε να κάνουμε και έχουμε φωνή και μπορούμε και να επιλέγουμε πιο συνειδητά. Λοιπόν, μία άλλη αγαπημένη μου ερώτηση ήταν ποια γυναίκα θαυμάζεται. Λοιπόν, και εδώ πέρα έχω πολλές διαφορετικές απαντήσεις που μας άρεσαν. Γράψτε μας και στα σχόλια όσοι μας ακούτε τώρα, ποια γυναίκα σας έρχεται στο μυαλό. Λοιπόν, έχω απαντήσεις. Την Νταϊάννα, τις μάνες, τις σκληρά εργαζόμενες και τις γιατρούς. Την Φρανζέσκα Αλμπανέζ. Όσες ανακαλύπτουν ξανά τη δύναμη που βρίσκεται στο θυμό και την απόλαυσή τους. Αρβελέρ, τη μητέρα μου, την σύντροφό μου. Πολύ ωραίες απαντήσεις από όλους τους τομείς εκεί έξω και από την καθημερινότητα και από βασιλικές οικογένειες. Ακριβώς. Ξέρεις, πάλι μ' αρέσει να εστιάζω σε μία απάντηση. Και αυτή η απάντηση που έγραφε ότι όσες ανακαλύπτουν ξανά τη δύναμη που βρίσκεται στο θυμό και την απόλαυσή τους, κρύβονται μέσα και ο θυμός, οι θυμωμένες γυναίκες, που υπάρχει πάλι ταμπέλα, το να θυμώνει μία γυναίκα. Για να θυμώνει μία γυναίκα ή θα έχει περίοδο ή δεν ξέρω. Είναι σαν να είναι αφύσικο το να έχει θυμό μία γυναίκα. Και πολλές γυναίκες όντως με τα χρόνια έχουμε εσωτερικευμένο θυμό που δεν μπορεί να βγει. Ακριβώς, είναι τόσο μεγάλο κεφάλαιο ο θυμός και συγκεκριμένα ο θυμός στις γυναίκες. Για πόσα χρόνια η γυναίκα έπρεπε να σφίξει τα δόντια της και να καταπιεί τον θυμό. Και αυτός ο θυμός με τα χρόνια και με τις καταστάσεις έγινε δηλητήριο. Και δεν είναι περίεργο το ότι αυτή τη στιγμή τα περισσότερα αυτοάνουσα αφορούν γυναίκες. Γιατί στα αυτοάνουσα μιλάμε πλέον για καταπιεσμένα συναισθήματα και ο θυμός είναι ένα από τα πολύ κοινά συναισθήματα. Και αυτό γίνεται είτε γιατί έχουμε αρκετόν θυμό και δεν τον έχουμε εκφράσει, είτε γιατί έχουμε κλειδώσει μέσα μας και άλλα πολλά συναισθήματα. Και όταν μια γυναίκα ξεκινάει να εξερευνεί τον εαυτό της, ανακαλύπτει τόσο θυμό που καμιά φορά είναι τρομακτικό. Και εκεί χρειάζεται και η βοήθεια, εκεί χρειάζεται και η συνειδητοποίηση και ο αυτοσεβασμός, γιατί μπορεί αυτός ο θυμός να μην βγει προς τα έξω, αλλά να εκδηλωθεί προς τα μέσα. Ακριβώς. Και έχουμε και την απόλαυση σε αυτή την απάντηση. Που για να αναρωτηθούμε πόσο εστιάζουμε όντως στη γυναική απόλαυση σε όλους τους τομείς. Πώς εμείς οι γυναίκες καθημερινά κάνουμε πράγματα για την απόλαυσή μας. Γιατί κάπως πηγαίνει η κοινωνία πάλι στο να φροντίζουμε τους άλλους, να ικανοποιούμε τους άλλους.
Αλλά αναρωτιέμαι, εστιάζει η σύγχρονη γυναίκα στη δικιά της απόλαυση? Νιώθω πως η απόλαυση είναι και θέμα ταμπού. Άλλο ένα θέμα ταμπού σήμερα. Δηλαδή, μια γυναίκα που θα περάσει χρόνο με τον εαυτό της και για τον εαυτό της, σίγουρα έχει παραμερίσει κάποιον άλλον. Έχω ακούσει αρκετές φορές συζητήσεις και σε παρέες γυναικών που έχουν βγει, για παράδειγμα, φίλες έξω και ρωτάει μία φίλη την άλλη κοπέλα πού έχεις αφήσει τα παιδιά ή πώς, πώς και είσαι εδώ ενώ έχεις να κάνεις το τάδε. Τα οποία κρύβουν και αυτά σκέψεις άλλων, κρύβουν και αυτά προκαταλήψεις, κρύβουν πολλές φορές ακόμα και μισογυνισμό που δεν το καταλαβαίνουμε, αλλά κάποια στιγμή θα εμφανιστεί. Ακριβώς, και γι' αυτό χρειάζεται, ξέρεις, όλα αυτά να τα αναφέρουμε, γιατί υπάρχει το ερώτημα μέσα μου, μα δεν θα έπρεπε όλα αυτά να είναι αυτονόητα? Αλλά όχι, δεν είναι αυτονόητα. Όταν τη γυναίκα θα τη ρωτήσουνε πώς ισορροπείς ανάμεσα στο οικογενειακό κομμάτι και το επαγγελματικό, ή αυτό, πού θα αφήσεις τα παιδιά, τα παιδιά, ή η ατάκα, ο άντρας σου βοηθάει στο σπίτι. Δηλαδή, όλες αυτές οι ατάκες υπάρχουν εκεί έξω και δυστυχώς μας είναι γνώριμες. Μα έχει ποτίσει και όλα στο λεξιλόγιό μας και τις συζητήσεις μας. Πολλές φορές που προσπαθώ να χρησιμοποιώ λίγο πιο συνειδητά τις λέξεις μου και τα λόγια μου, έχω πιάσει τον εαυτό μου να πάω να ρωτήσω κάποιον ή κάποια, βασικά κάποια, γιατί κάποια πάντα θα ρωτηθεί, αν βοηθάει ο σύντροφος, ενώ είναι αν συμμετέχει ο σύντροφος. Γιατί μιλάμε για δύο ενήλικες που ζουν στο ίδιο σπίτι, που αν έχουν και οικογένεια, τα βάρη είναι και περισσότερα. Έχουν και ένα παιδί, δύο παιδιά ή κατοικίδια μαζί. Επομένως, χρειάζεται να προσέξουμε και τι λέξεις χρησιμοποιούμε, γιατί δεν είναι βοήθεια. Και μπορεί η γυναίκα όντως και ανά τους αιώνες πάλι να είναι η φροντίστρια, κάτι που για μένα είναι υπέροχο για τη γυναίκα, είναι δύναμη, δεν είναι αδυναμία. Το ότι έχει όλη αυτή την παλέτα συναισθημάτων και πολλές φορές από τη φύση της φροντίζει, δεν χρειάζεται, δηλαδή γιατί πολλές φορές το χρησιμοποιούμε εναντίον των γυναικών, χρειάζεται κάπως να αλλάξουμε τον τρόπο που εμείς βλέπουμε τα πράγματα και χρησιμοποιούμε αυτές τις λέξεις. Γιατί πλέον δεν μας κάνουν και δεν είναι η πραγματικότητα αυτή που θέλουμε να εκφράζουμε. Ναι, και ξέρεις τι γίνεται, γιατί μετά μπαίνουμε και πάμε να αλλάξουμε κάτι και ταυτόχρονα είναι σαν να κρατάμε τα παλιά μοτίβα και δυσκολεύει ακόμα περισσότερο το πράγμα. Τι εννοώ? Ότι εάν η γυναίκα, χρειάζεται το πρωί που ξυπνάει να ασχοληθεί με το κομμάτι το επαγγελματικό, με το κομμάτι το προσωπικό, το οικογενειακό, ακόμα και να εξελίσσεται, για παράδειγμα, να εργάζεται κανονικά, να βγαίνει από το σπίτι, γιατί πριν κάποια χρόνια δεν ήταν αυτονόητο ότι η γυναίκα θα βγαίνει έξω από το σπίτι. Αλλά αν ταυτόχρονα κρατάει ακόμα το ότι πρέπει να είναι υπεύθυνη εξ ολοκλήρου, για την καθαριότητα του σπιτιού, για το να φροντίζει τα παιδιά, τότε απλά μπαίνουν πολλά, πολλά πράγματα. Και κάθε γυναίκα, ο κάθε άνθρωπος πάλι λέω, δεν είναι κάθε γυναίκα, μπορεί να επιλέγει. Γιατί μπορεί όντως κάποιος να του αρέσει πάρα πολύ το 85% της μέρας του να το αφιερώνει το σπίτι. Είναι οκ. Αλλά μην είναι συνειδητή επιλογή. Ακριβώς από εκεί θα πιαστώ, από την συνειδητή επιλογή. Βλέπουμε και σήμερα γυναίκες να επιλέγουν αποκλειστικά να βρίσκονται στο σπίτι. Και αυτή η επιλογή τους δίνει πολύ μεγάλη δύναμη. Δεν είναι ότι τις αναγκάζει κάποιος, είναι ότι έχουν επιλέξει να αφιερώσουν τον χρόνο τους στην οικογένειά τους, στον εαυτό τους και είναι απόλυτα ok. Αντίστοιχα είναι και απόλυτα ok μια γυναίκα να επιλέξει να εργάζεται, να επιλέξει να έχει δραστηριότητες και άλλα χόμπι, άρα χρειάζεται κάπως στο μυαλό μας να σπάσουμε αυτά τα στερεότυπα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να έχουμε ή το ένα ή το άλλο και πολλές φορές δεν χρειάζεται και να δημιουργούμε και ίντρικες μεταξύ μας. Να κρίνουμε δηλαδή μια γυναίκα που έχει αφιερωθεί στο σπίτι της
ή να κρίνουμε μια γυναίκα που έχει αφιερωθεί στην καριέρα της ή στη δουλειά της, στο να έχει κάτι να ασχολείται, να κάνει. Όλα είναι κατακριτέα σε αυτή την κοινωνία. Ό,τι και να κάνει μια γυναίκα είναι κατακριτέα. Πάμε να δούμε την επόμενη ερώτηση που μπορεί και κάποιος να τους μπέρδεψε. Η ερώτηση Μμμ. ήταν πότε ένιωσες πρώτη φορά ότι επειδή είσαι γυναίκα, τελίτσες, τελίτσες. Και έχουμε απαντήσει. Ποτέ, στην περίοδο. Κάποιος με θεώρησε εκτίμα του, σε πολύ μικρή ηλικία. Δεν αντιμετωπίζεται το ίδιο. Έχω ενσυναίσθηση, αλλά δεν το εκτιμούν όλοι, πριν από κάποιους μήνες. Και ξέρεις τι σκέφτομαι τώρα, πολλά από αυτά που λέμε, το αντρικό μας κοινό, γιατί έχουμε και αντρικό κοινό, μπορεί να μην τα καταλάβει. Και πολλές φορές δεν, πώς να το πω, υπάρχουν άντρες που δεν καταλαβαίνουν αυτά που συζητάμε. Και δεν τους παρεξηγώ. Δεν τους παρεξηγώ μέχρι το σημείο το ότι είναι κάτι με το οποίο δεν μεγάλωσαν. Μμ. Αλλά βλέπεις αυτές τις διαφορές. Και όντως, όταν μία γυναίκα θεωρηθεί κτήμα, πόσο, πόσο άσχημο. Και ταυτόχρονα εγώ σκέφτομαι ότι πριν κάποια χρόνια ήταν αυτονόητο ότι φεύγει από τον πατέρα για να πάει στο σύζυγο. Άκουσα πρόσφατα μία συζήτηση, βρισκόμουν σε ένα πάρκο και ήταν ένα κορίτσι γύρω στα 14-15 που έλεγε στον μπαμπά της ότι κάποια στιγμή θα φύγει από το σπίτι. Κάτι που όλες το έχουμε σκεφτεί, όλοι το έχουμε σκεφτεί, δεν αφορά μόνο τις γυναίκες, αφορά και τους άντρες. Και ο μπαμπάς απάντησε, ναι, αν θες στα 18 σου να παντρευτείς, κάντο. Το οποίο είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Και σου λέω τώρα για μια συζήτηση που έγινε πριν μία εβδομάδα με ένα κορίτσι 14-15 και ο μπαμπάς να ήταν βαριά 40 χρονών. Και τώρα λέω τις ηλικίες γιατί έχουμε στο μυαλό μας ότι με την ηλικία, με τόσο πιο νέος είναι κάποιος, αλλάζουν και οι πεποιθήσεις. Κοίτα όμως πόσο βαθιά ριζωμένη η πεποίθηση. Ότι φεύγεις από εμένα, άρα πας σε έναν άλλον άντρα. Πάλι να το αντιμετωπίσουμε σαν κτήμα και ιδιοκτησία. Και το τρομακτικό είναι ότι μπορεί αυτή η φράση να μην υπόθηκε συνειδητά. Πολλές γυναίκες, ξέρεις, μπορεί να έχουμε νιώσει κάποια στιγμή έτσι, ότι κάπου ανήκουμε, ενώ η κάθε γυναίκα, όπως και ο κάθε άνθρωπος, ανήκει στον εαυτό του. Ακόμα και στην εκκλησία, για παράδειγμα, στους γάμους, που ο πατέρας θα δώσει στον άντρα την κόρη. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι συμβολισμοί υπάρχουν. Βέβαια. Και υπάρχουν και στην καθημερινότητά μας και σε τελετές που βλέπουμε πώς είναι ο γάμος και σε συζητήσεις μας υπάρχουν πάρα πολύ έντονα και είναι τρομακτικό ενώ κάνουμε άλλα βήματα μεγαλύτερα, άλλα βήματα όσο αφορά τα δικαιώματα πάλι, υπάρχουν κάτι τόσο μικρά μέσα στην καθημερινότητά μας που τα αλλάζουν όλα. Ακριβώς. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Στην κοινωνία που ζούμε, θεωρείς ότι το να είσαι γυναίκα είναι ελάττωμα, πλεονέκτημα ή δεν έχει σημασία? Εδώ πέρα έχουμε ένα 42,9% ότι δεν έχει σημασία αν είσαι γυναίκα. Ένα 28,6% ότι είναι ελάττωμα και άλλο ένα 28,6% ότι είναι πλεονέκτημα. Πολύ ενδιαφέρον. Αναρωτιέμαι ότι αν δεν έχει σημασία, τότε πώς προκύπτουν οι από πάνω απαντήσεις? Ναι, και όταν το ποσοστό είναι σχεδόν 50% σε, σε αυτό στο ότι δεν έχει σημασία, δεν ξέρω αν τελικά έχουμε τόσα προβλήματα. Θα έπρεπε να τα συζητάμε. Προφανώς δεν κρίνουμε τις απαντήσεις. Απλά είναι οι σκέψεις Ναι. μας πάνω σε αυτές. Με κάνει να αναρωτιέμαι. Εκτός αν οι άνθρωποι αυτοί δεν το βλέπουν ως πρόβλημα. Δηλαδή έχουν δουλέψει τόσο και με τον εαυτό τους, αλλά έχουν κάνει και μια συνειδητή επιλογή του κύκλου τους, που είναι το ίδιο να είσαι άντρας, το ίδιο να είσαι γυναίκα. Και είναι τέλειο, αν ισχύει κάτι τέτοιο. Ακριβώς, ναι, γιατί μπορεί, ξέρεις, στην κοινωνία να συμβαίνουν όλα αυτά, αλλά να έχεις επιλέξει έναν τέτοιο κύκλο που όντως να μην νιώθεις ότι
έχει σημασία. Δεν υπάρχουν σωστές και λάθος απαντήσεις, απλά έχουν ενδιαφέρον, γι' αυτό και τα συζητάμε. Οκ. Και μετά υπήρχε και ένα κομμάτι που λέγαμε ότι εδώ μπορείτε να προσθέσετε οποιαδήποτε σκέψη σας. Και έχω κάποιες απαντήσεις. Δεν μου αρέσει ιδιαίτερα η μέρα της γυναίκας. Νιώθω ότι πρέπει υποχρεωτικά να μιλάω γι' αυτό, να δίνω παραδείγματα προς μίμηση ή αποφυγή, να κάνω μια παραπάνω προσπάθεια να αποδείξω την αξία μας. Για μένα το μεγαλύτερο μου μέλημα είναι να βοηθάω γυναίκες που υποφέρουν από ψυχολογική και σωματική βία. Η επόμενη απάντηση είναι: θεωρώ ότι είναι προτέρημα το να είμαι γυναίκα αυτή τη στιγμή, σε αυτή τη κοινωνία, μέσα σε παρένθεση ελεύθερη, επειδή εμείς είμαστε που έχουμε όραμα πραγματικό και ισχυρές ηγέτιδες για να το πραγματοποιήσουμε. Οι γυναίκες είναι δυνατές, ευάλωτες, ευαίσθητες, αλλά και πειθαρχημένες. Το φεμινιστικό κίνημα έχει ξεφύγει λίγο. Είναι καλό που τα δύο φύλλα έχουν θεωρητικά ίσα δικαιώματα, αλλά στην πράξη φαίνονται πολλές φορές δυστυχώς άλλα. Εύχομαι κάποια στιγμή να υπάρξει πραγματική ισότητα και να μην υποτιμούνται οι γυναίκες. Είμαστε όλοι οι ίδιοι και ένα. Αυτές ήταν οι απαντήσεις σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τον χρόνο και που μας γράψατε και πιο ολοκληρωμένα, γιατί τώρα μπορούμε να έχουμε και μία εικόνα του τι εννοούσατε και με το ερωτηματολόγιο. Έχουμε αυτή την ευκαιρία να μπούμε λίγο στον κόσμο σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας αυτό. Ακριβώς. Και ξέρεις, είναι κάποιες απόψεις γνώριμες και σε εμάς. Και από τη μία, αυτό το δεν μου αρέσει ιδιαίτερα η μέρα της γυναίκας, που έχει αυτή την υποχρέωση ότι πρέπει να μιλάμε, ότι πρέπει κάτι να κάνουμε. Ή μεθαύριο θα δούμε, μάλλον σήμερα που ανεβαίνει το podcast, εμείς το έχουμε τραβήξει κάποιες μέρες πριν, ότι θα ανεβούν πολλές εικόνες, πολλά αποφθέγματα. Μετά ότι εμείς οι γυναίκες που έχουμε όραμα πραγματικό και είμαστε ισχυρές ηγέτιδες να το πραγματοποιήσουμε. Πολύ ωραίο. Γιατί, ξέρεις, αυτό που δεν μας αρέσει μπορούμε να το αλλάξουμε. Έχουμε τις ικανότητες, έχουμε τα εργαλεία. Ζούμε, τουλάχιστον εμείς ιδίως, οι κοινωνίες που υπάρχει αυτή η ελευθερία. Εμένα προσωπικά με άγγιξε πάρα πολύ αυτή η απάντηση, γιατί είμαι ευγνώμων που έχω γεννηθεί σε μια ελεύθερη κοινωνία, που παρόλες τις δυσκολίες και παρόλα όσα έχουμε να αντιμετωπίσουμε καθημερινά, δεν κινδυνεύει η ζωή μου, αν μπορούμε να το πούμε αυτό, γιατί γι' αυτό δεν είμαι πολύ σίγουρη. Τουλάχιστον όμως δεν κινδυνεύει η ζωή μου για το γεγονός πως μπορώ να μιλήσω ελεύθερα. Γιατί η γυναίκα δεν είχε φωνή για πάρα πολλά χρόνια. Και αυτό είναι μία από τις μεγάλες νίκες των γυναικείων κινημάτων και του φεμινισμού και όλων αυτών των επαναστάσεων, γιατί ήταν επαναστάσεις αυτές που έκαναν οι γυναίκες, το ότι έχουμε αποκτήσει φωνή. Και χρειάζεται να τη χρησιμοποιούμε, τόσο για εμάς όσο για τις άλλες γυναίκες, αλλά και γενικά για όποιον βρίσκεται σε κίνδυνο. Και αυτό θεωρώ τη γυναίκα ένα υπέροχο πλάσμα, κατά την ταπεινή μου άποψη. Αν είχα την επιλογή, για παράδειγμα, να επιλέξω, νομίζω πάλι γυναίκα θα ερχόμουν σε αυτόν τον κόσμο. Ας μας απαντήσουν και οι άνθρωποι που μας βλέπουν, αν είχατε αυτή την επιλογή με αυτά που βλέπετε και σήμερα. Ξέρεις, είναι πολύ ωραίο να το αναρωτηθούμε και να το σκεφτούμε. Έχεις δίκιο, ήταν κάτι που το συζητήσαμε και πριν κάνουμε το podcast. Η ερώτηση ήταν ότι αν για παράδειγμα εμείς που είμαστε γυναίκες είχαμε και τη δυνατότητα για μία μέρα να είμαστε άντρες, τι θα κάναμε. Αλλά και εσείς που είστε άντρες, για σκεφτείτε, αν για μία μέρα ήσασταν γυναίκες, πώς θα ήταν η καθημερινότητά σας, τι θα θέλετε να κάνετε. Και εκεί πέρα βρίσκεται και αρκετή ενσυναίσθηση, το να μπαίνω κάπου στα παπούτσια του αλλουνού, να δω τα πράγματα, πώς μπορεί να είναι από μία άλλη άποψη, από μία άλλη οπτική. Γιατί σαφώς και εμείς μιλάμε για τις γυναίκες ως γυναίκες. Προφανώς και αν την ίδια συζήτηση ακριβώς κάνανε δύο άντρες, μπορεί να είχαν είτε περίπου τα ίδια με εμάς να λέγανε ή να είχαν μία άλλη διαφορετική οπτική. Ή να μην είχαν εστιάσει σε πράγματα που μία γυναίκα εκ της φύσεως έχει να αντιμετωπίσει, όπως είναι και το κομμάτι της περίοδου,
που για παράδειγμα είναι και αυτό ένα κομμάτι ταμπού, ενώ είναι Βέβαια. κάτι εντελώς φυσικό. Εμένα, για παράδειγμα, μου έρχεται πολύ έντονα η ανάμνηση όταν, για παράδειγμα, ζητούσαμε σερβιέτα από μία φίλη να την κρύβουμε στο μανίκι μας. Που αυτό, μέχρι και κάποια χρόνια πριν, μπορώ να σου πω ότι το έκανα. Ή μπορεί να έδινα σε κάποια γυναίκα και να ήταν τόσο κρυφή η κίνηση, σαν να έδινα κάτι παράνομο. Το οποίο είναι κάτι απόλυτα φυσιολογικό. Και θέλω να σου πω μια ιστορία που έγινε κάπως πρόσφατα. Είχα πάει σε ένα μίνι μάρκετ της περιοχής να αγοράσω σερβιέτες και με ρώτησε η υπάλληλος αν θέλω σακούλα. Και σκέφτηκα ότι για ένα προϊόν δεν χρειάζεται σακούλα, δεν κράταγα κάτι μαζί μου. Και μου λέει, είσαι σίγουρη? Και εκείνη τη στιγμή ένιωσα τόσο πολύ αυτή την ερώτηση. Τώρα μπορεί να το σκέφτηκε με την έννοια του να με προστατέψει. Ότι μπορεί κάποιος να σχολιάσει κάτι. Μπορεί να το έκανε γιατί μας έχουν μάθει να μην νιώθουμε καλά με αυτό. Και ας είναι η φύση μας. Και οι περισσότερες γυναίκες έχουν περίοδο μάλιστα από την ηλικία των 9 και 10 χρονών. Ειδικά τα παιδιά σήμερα, οι κοπέλες σήμερα ξεκινούν από πολύ νωρίς την περίοδό τους. Οπότε χρειάζεται να αρχίσουμε λίγο να το σπάμε κι αυτό. Δεν χρειάζεται ένα παιδί να νιώθει άσχημα για αυτό που είναι από τη φύση του. Και ξέρεις, είναι και από την άλλη και το κομμάτι της γνώσης, το κομμάτι του πόσο συζητάμε για όλα αυτά τα θέματα. Γιατί εγώ ήμουν ένα παιδί που μου ήρθε πολύ νωρίς η περίοδος, χωρίς ακριβώς και να ξέρω τι είναι. Και η απάντηση ήτανε σοκαριστική, γιατί η απάντηση που μου δώσανε είναι «Α, τώρα είσαι γυναίκα». Και η απάντηση η δικιά μου που είχα σοκαριστεί ήταν «Θέλω να είμαι γυναίκα, αν είναι έτσι να είσαι γυναίκα». Δηλαδή, θέλω να πω ότι χρειάζεται να υπάρχει συζήτηση σε όλα τα φύλλα. Γιατί και όταν ένα παιδάκι που του έρχεται η περίοδος, θα νιώθει πολύ καλύτερα αν γνωρίζει ότι και οι υπόλοιποι γνωρίζουν τι είναι αυτό και να μην τραπεί. Δηλαδή, βλέπεις πώς μπορεί για κάποιο παιδί που δεν έχει τη γνώση, δεν ξέρει ακριβώς το τι είναι. Και η απάντηση ήταν, είσαι γυναίκα. Α, είμαι γυναίκα. Το οποίο είναι μια τρομακτική απάντηση, γιατί πρώτον το παιδί δεν μπορεί να καταλάβει. Αρχικά, να σου πω, νομίζω πως όλες αυτής της γενιάς ακούσαμε αυτή την απάντηση. Εμείς, για παράδειγμα, στην οικογένειά μου είχαν και ένα, δεν ξέρω πώς να το πω τελετουργικό, ότι κάποιος έπρεπε να σε χαστούκίσει κιόλας. Οριακά κακοποίηση. Αλλά το έχουν ζήσει πολλές γυναίκες. Το διάβασα πρόσφατα κάτω από ένα βίντεο σε σχόλια και καλά υποτίθεται ότι για να είσαι έτοιμη για τον πόνο που θα σου φέρει η περίοδος. Που και αυτό είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο. Κάποια στιγμή η επιστήμη νομίζω ότι πρέπει να ασχοληθεί λίγο περισσότερο και με αυτό. Αλλά ας γυρίσουμε σε αυτό, στο ότι είσαι πλέον γυναίκα. Είναι τρομακτικό και μπορεί να γίνει και επικίνδυνο. Γιατί το ότι ένα παιδί έχει περίοδο στα 9 του δεν σημαίνει ότι το κάνει γυναίκα. Γιατί ζούμε σε μια κοινωνία που ελοχεύουν πάρα πολλοί κίνδυνοι εκεί έξω και για κακοποίηση και για κακομεταχείριση που πάλι η γυναίκα και τα κορίτσια, τα μικρά παιδιά είναι στο επίκεντρο, άρα χρειάζεται πάλι να προσέχουμε τον τρόπο που το λέμε και επιτέλους ας ενημερωθούμε και ας ενημερώνουμε και τα παιδιά. Δηλαδή για κάτι τόσο φυσικό. Δεν χρειάζεται. Καταλαβαίνω ότι πολλές γυναίκες μεγάλωσαν με αυτό το ταμπού. Γιατί και πάλι το λέω ότι είναι και θέμα γενιάς και εμείς αντίστοιχα μπορεί να μεγαλώσαμε μέσα σε αυτό. Αλλά καλό είναι να αρχίζουμε να τα σπάμε, ώστε οι επόμενες γενιές και τα αγόρια και τα κορίτσια να ζήσουν καλύτερα και πιο ελεύθερα. Ακριβώς, και όχι με ταμπέλες, μονίμως ταμπέλες, για ό,τι να συμβαίνει ταμπέλες. Και ξέρεις, τώρα και γι' αυτό τον πόνο που είπες, είχαμε και μία συζήτηση. Διαβάσαμε ότι αρχικά τα περισσότερα φάρμακα, μέχρι πριν λίγα χρόνια, διαμορφωνόντουσαν με βάση τις ανάγκες και τον οργανισμό ενός άντρα, όχι μίας γυναίκας. Και μετά συζητήσαμε και για το κομμάτι της περίοδου, το ότι πώς πολλοί γιατροί δεν εξηγούν κάποια πράγματα, αλλά
Και όταν μια γυναίκα θέλει να εκφράσει την εμπειρία της, ότι για παράδειγμα πονάει πολύ, έχουμε ακούσει ατάκες του τύπου «Μπορεί να είσαι υπερβολική, δεν πονάς τόσο, στο μυαλό σου είναι» ή ότι χρειάζεται να κάνεις παιδί ώστε να φύγει αυτός ο πόνος. Που εντωμεταξύ εχθές όλο τυχαία διάβασα ότι ο πόνος της γένας, του εμφράγματος και της ενδομητρίωσης είναι η πιο δυνατή στο ανθρώπινο σώμα. Και επίσης είχα διαβάσει πάνω σε αυτό πρόσφατα πως πολλές γυναίκες δεν καταλαβαίνουν ότι παθαίνουν έμφραγμα ή ότι κάτι συμβαίνει μέσα τους ακριβώς γιατί έχουν δημιουργήσει τέτοια αντοχή στον πόνο, το οποίο είναι τρομακτικό. Και επίσης άλλο ένα που ακούγεται πολύ συχνά ως απάντηση είναι χάσε βάρος. Πλέον είναι για όλα. Πονάς για την περίοδο σου, χάσε βάρος. Έχεις κάτι άλλο γυναικολογικό, χάσε βάρος. Ναι, μπορεί να είναι μέρος της λύσης, αλλά δεν είναι η λύση. Μεγαλώνοντας ως γυναίκα, έρχομαι αντιμέτωπη πολλές φορές με αυτό, το ότι δεν υπάρχει κατάλληλη έρευνα. Επίσης μου φαίνεται απίστευτο το ότι δεν έχει αλλάξει ο τρόπος που γίνεται το test PAP. Νιώθω ότι μετά από τόσα χρόνια από αυτή την εξαιρετική ανακάλυψη που ευχαριστούμε νομίζω όλες οι γυναίκες, αυτόν τον γιατρό που έφτασε σε αυτή την ανακάλυψη, δεν χρειάζεται αφού τόσες γυναίκες λένε πως είναι κάτι άσχημο, γι' αυτό και πολλές γυναίκες δεν κάνουν αυτή την εξέταση, να αλλάξουμε τον τρόπο ή να γίνουν και άλλες έρευνες για πράγματα που αφορούν τις γυναίκες και τα προβλήματα υγείας των γυναικών. Πάρα πολύ ακόμα από το να φτάσουμε δεν ξέρω, σε μία ίση συζήτηση και γι' αυτό το κομμάτι. Από την άλλη υπάρχει και αυτό το αστείο το ότι όταν ένας άντρας έχει 37 και ένα πυρετό, ενώ μια γυναίκα μπορεί και με 40 πυρετό, δηλαδή, εντάξει. Όταν πονάει ένας άνθρωπος, πονάει, τελεία. Ή είναι άρρωστος. Το οποίο και πάλι είναι κάτι που έχουμε χτίσει και το συνεχίζουμε. Όταν είμαστε άρρωστες, νιώθουμε ότι δεν έχουμε το δικαίωμα να πούμε πως σήμερα δεν θα δουλέψω, σήμερα θα κάτσω στον καναπέ μου. Νιώθουμε πως δεν έχουμε αυτό το δικαίωμα. Ακόμα και άνθρωποι και γυναίκες που έχουν δουλέψει πολύ με τον εαυτό τους, παραμένουν αυτές οι φωνούλες όταν δεν είσαι καλά ή όταν απλά δεν έχεις όρεξη και θα κάτσεις στον καναπέ σου, να σκεφτείς, ναι, αλλά δεν θα έπρεπε να κάνω αυτό. Είναι λοιπόν αυτές οι φωνούλες στα αυτιά των κοριτσιών από τόσο μικρή ηλικία που πλέον έχουν γίνει δεύτερο σε εαυτός μας και πολλές φορές και ο ίδιος ο εαυτός μας. Ακριβώς. Και δεν χρειάζεται να παιδευόμαστε και γι' αυτό εμένα μου άρεσε τόσο πολύ και αυτή η απάντηση που εστίασε και στην απόλαυση. Χρειάζεται να απολαμβάνουμε τη ζωή. Όλοι έχουμε δικαίωμα σε μια ποιοτική ζωή. Δεν χρειάζεται να πονάμε. Δεν είναι φυσιολογικό το να πονάει κανένας άνθρωπος. Και ξέρεις, πολλά μου ήρθαν στο μυαλό σήμερα. Πολλές σκέψεις, πολλές εικόνες. Γράψτε μας, θέλουμε να ακούσουμε τη γνώμη σας. Σας προσκαλώ σε αυτή τη συζήτηση. Και νομίζω ότι κάπου εδώ μπορούμε και να το κλείσουμε. Εννοείται. Νομίζω συζητήσαμε πολλά πράγματα και ήταν μια συζήτηση από καρδιάς νιώθω, γιατί όλα αυτά που είπαμε είναι πράγματα που τα συζητάμε και μεταξύ μας, τα συζητάμε και με άλλες γυναίκες. Είναι το πώς βλέπουμε εμείς αυτή τη μέρα, αλλά και πώς έχουμε ζήσει μέχρι σήμερα ως γυναίκες. Άρα νομίζω ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία να τα συζητήσουμε και να γίνουν αφορμή και για άλλες συζητήσεις, γιατί όχι να μας γράψετε και στα σχόλια τις δικές σας απόψεις. Και θα ήθελα πολύ να ακούσω και το αντρικό κοινό που ξέρω ότι μας παρακολουθεί και είναι εδώ. Και τους ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Τώρα ξέρεις, πηγαίνω όλα αυτά στο μυαλό μου και πάλι θεωρώ ότι έχουμε αφήσει και πολλά κομμάτια ανοιχτά. Γιατί Βέβαια. δηλαδή πιάσαμε και τις περίοδου, θα μπορούσαμε να πιάσουμε και το κομμάτι, για παράδειγμα, της εμεινόπαυσης και άλλα πολλά, αλλά είναι τόσο πολλά που θα χρειαζόταν να μιλάμε πραγματικά για ώρες. Ακριβώς. Γιατί αφορά τόσες πολλές περιόδους της ζωής μιας γυναίκας που δεν ξέρουμε από πού να το πρωτοπιάσουμε και μπορεί να γίνει αφορμή και για μια άλλη συζήτηση.
Και για ένα άλλο θέμα πάλι που να αφορά τις γυναίκες, και να σου πω αυτό που ήθελα, ότι η Κυριακή 8 Μαρτίου για κάποιες χώρες είναι η μέρα της μητέρας, το οποίο εμένα μου φαίνεται κάπως σοκαριστικό, αν θες. Κατανοώ ότι χρειάζεται να γιορτάζουμε τις μαμάδες για όλα αυτά που έχουν καταφέρει, ωστόσο το γεγονός πως πολλές χώρες, πολλοί ηγέτες, φαντάζομαι είναι αποφάσεις κυβερνήσεων αυτές και οργανισμών, Μμ. θεωρούν πως αυτή η μέρα πρέπει να περάσει στα ψηλά γράμματα, ότι είναι μητέρας και όχι γυναίκας, ας μας βάλει λίγο σε σκέψη για το τι γίνεται. Κρατάω το ότι είναι Παγκόσμια ημέρα γυναίκας και είναι και μια καλή υπενθύμηση ότι χρειάζεται κάποια πράγματα να τα λέμε, ότι τίποτα δεν είναι δεδομένο και όλο αυτό να είναι μία αφορμή για να δούμε το τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα, να υπάρχει περισσότερη ενσυναίσθηση, αλληλεγγύη και λίγο υποστήριξη. Ακριβώς. Να είναι μια υπενθύμηση και μια υπόσχεση και στον εαυτό μας και στις άλλες γυναίκες πώς θα μιλάμε, πώς θα εκφραζόμαστε. Έχουμε κάθε δικαίωμα να το κάνουμε αυτό και να αγαπάμε εμάς, τις άλλες γυναίκες και γενικότερα τον άνθρωπο και την ανθρωπότητα, γιατί πέρα από το φύλο παραμένουμε όλοι άνθρωποι με τις ίδιες ανάγκες, τα ίδια θέλω και τον ίδιο λόγο να ζήσουμε και να υπάρξουμε σε αυτόν τον κόσμο. Ακριβώς και ξέρεις, να έχουμε και στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι κάποιες απόψεις που έχουμε ή κάποιες σκέψεις που μπορεί να έρχονται αυτοματοποιημένα, να αναρωτηθούμε, είναι δικές μας, τις έχουμε υιοθετήσει από κάπου αλλού. Δηλαδή να κάνουμε και ένα τσεκ πρώτα απ' όλα σε εμάς. Δεν είμαστε εκεί πέρα να δείξουμε με το δάχτυλο τους άλλους, αλλά να κάνουμε λιγάκι και την δικιά μας αυτοκριτική σε όλα αυτά τα ζητήματα, γιατί βλέπουμε καθημερινά ότι πλέον τα δικαιώματα δεν είναι αυτονόητα σε κάποιες χώρες και δεν έχει να κάνει ότι θέμα τύχης δεν είμαστε σε εκείνες τις χώρες. Κάποια στιγμή χτυπάει την πόρτα και σε εμάς. Και δεν χρειάζεται να είναι η κατσίκα του γείτονα, δεν με νοιάζει. Μας νοιάζει. Ακριβώς, γιατί οι συνθήκες μπορούν να αλλάξουν μέσα σε δευτερόλεπτα και η πραγματικότητα μας το δείχνει αυτό και η καθημερινότητα μας το επιβεβαιώνει. Επομένως, νομίζω δεν χρειάζεται να περιμένουμε άπραγοι και να κοιτάμε μόνο, αλλά χρειάζεται να κάνουμε δουλειά όπως σε κάθε τι στη ζωή μας. Και το κομμάτι της γυναίκας και της γυναικείας ενδυνάμωσης νομίζω είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και στον χώρο της προσωπικής ανάπτυξης, γιατί πολλές φορές οι γυναίκες, ακριβώς με όλους αυτούς τους περιορισμούς, έχουμε νιώσει λιγότερες και έχουμε νιώσει πως δεν αξίζουμε κιόλας, γι' αυτό και δεν κυνηγάμε αυτά που θέλουμε. Και πολλές φορές μπορεί αυτά που θέλουμε να είναι και η ηρεμία μας. Επομένως έχουμε κάθε δικαίωμα σε αυτό. Τέλεια. Λοιπόν, είναι η πρώτη φορά που θα το πω, αλλά εάν αυτό το βίντεο σας έκανε κάτι, κοινοποιήστε το. Στείλτε το σε ανθρώπους που θεωρείτε ότι θα θέλουν να το ακούσουν ή θα τους βοηθούσε. Γιατί είναι σημαντικό εμείς οι άνθρωποι να νιώθουμε ότι είμαστε μαζί σε αυτά τα ζητήματα. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε, που είσαστε εδώ πέρα, είτε που μας βλέπετε στο YouTube, είτε που μας ακούτε από το Spotify. Δεν το θεωρούμε καθόλου δεδομένο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο.